Πάτε να βουτήξετε. Τολμηρού σας βλέπω. Καλά, TikTok δεν βλέπετε καθόλου. Έχουμε γίνει Αυστραλία. Μέσου καρχαρίες είναι. Όχι, μην αγχώνεστε όμως. Πηγαίνετε. Απλά να ακούτε τη σφυρίχτρα. Στο ένα σφύριγμα καρχαρίας, στα δύο φάλαινα. Εγώ θα κάτσω εδώ. Θα τρώω το παγωτάκι μου. Και το πολύ πολύ αν δεν γυρίσετε και σφάει κανένα καρχαρίας, θα τα πάρω εγώ τα πράγματά σας. Από εκεί. Δεν τρελάθηκα τελείως. Έξω! Τερίγιο! Άγκυρο! Ένας κάγκουρας με μοϊκάνα ήτανε. Έχω βρει το τέλειο μέρος για μπάνιο. Καταράκτες 20 μέτρα. Τα έχω οργανώσει όλα. Ξεκινάμε με πεζοπορία 6 ώρες. Αναρρίχηση 4,5 ώρες. Χωρίς χινιά. Γουστάρετε. Όσοι τα καταφέρουμε, κατάβαση 2,5 ώρες. Και πού φτάνουμε? Ζούγκλα. Εκεί μπορεί να χρειαστεί να διανυκτερεύσουμε 1-2 μέρες, αλλά μην αγχώνεστε. Έχω κάνει λιγόπουλο. Όταν ξυπνήσουμε την επόμενη μέρα το πρωί, προχωράμε και φτάνουμε στο ποτάμι. Εκεί θέλω να είστε προσεκτικοί. Μπορεί να έχει κροκόδιλους. Διασχίζουμε το ποτάμι και φτάνουμε στην έρημο. Να έχετε καλά παπούτσια. Περπατάμε στην έρημο 3 ώρες. Έχω και κάτι δικούς μου Βεδουίνους εκεί πέρα θα μας βοηθήσουν. Φτάνουμε θάλασσα. Εκεί μπορεί να ζορίσει λίγο. Κολυμπάμε στη θάλασσα 8 με 9 ώρες. Μόλις φτάσουμε Τανζανία, θέλω να είστε κοντά μου. Περίεργη γειτονιά. Υπολογίστε 6 με 7 μέρες, θα είμαστε καταράκτες. Κάτσε ρε παιδιά, πού πηγαίνετε? Πού να ξέρετε από περιπέτεια εσείς. Παίρνω δύναμη και ξεκινάω. Σοκ. Sorry, εδώ θα κάτσουμε. Δεν είναι καθόλου instagramικά. Εγώ τι θα ανεβάσω? Έχω βάλει παντουσάκια μπούμεραν και του έχω ρωτήσει: μαντέψτε που είμαι, Πάρο ή Μύκονο. Και τώρα θα ανεβάσω από εδώ. Εδώ φωνάζει το μέρος. Είμαι Κόρινθο. Δεν έχω λεφτά για διακοπές. Δεν μπορώ να ανεβάσω τίποτα. Τι πιστεύω, τι δεν κατάνει. Μήπως το κάνετε επίτηδες να χάσω τους followers μου? Ζηλεύετε, αυτό είναι. Πού θα κάτσουμε? Θα με βγάλεις μια φωτογραφία να κάνω τροπαγωτό? Κοντινή, μη φαίνεται. Και καλά μέρινος. Πήγαινε μακριά κι άλλο μακριά κι άλλο. Τραβάς. Καλή είναι. Και μια χωρίς γυαλί. Και ένα μπούμερανγκ για καρουζέλ. Τέλος πάντων, θα κάνω Photoshop, θα βάλω και κάνα φίνικα από πίσω. Μήπως μπερδευτούν και πιστέψουν ότι είμαι στη Μύκονο. Ξέρετε κανένα instagramικό ταβερνάκι να βγάλω οριάτικη, καλαμαράκι, μπύρα, θάλασσα? Φύγαμε. Μήπως το σώσουμε εκεί?